Airlines, Star Alliance. Δέστε τώρα τη ζώνη ασφαλείας σας, τραβώντας σφιχτά τον ημάντα. Παραμείνετε δεμένοι όσο βρίσκεστε στο κάθισμά σας. Περισσότερες πληροφορίες θα βρείτε στο έντυπο με τις οδηγίες ασφαλείας στην τσέπη του καθίσματός σας. Παρακαλούμε να το διαβάσετε προσεκτικά πριν από την απογείωση. Σε περίπτωση που χάσετε το κινητό σας στο κάθισμα, μην το μετακινήσετε, καθώς μπορεί να καταστραφεί η συσκευή. Ζητήστε τη βοήθεια του πληρώματος. Τοποθετήστε τις χειραποσκευές σας σε ασφαλές σημείο, είτε στα ντουλαπάκια από πάνω σας, είτε κάτω από το μπροστινό σας κάθισμα. Σε περίπτωση εκένωσης του αεροσκάφους, αφήνετε πίσω τις χειραποσκευές σας. Παρακαλούμε να επαναφέρετε το κάθισμά σας σε όρθια θέση, να κλείσετε το ατομικό σας τραπεζάκι και να ανοίξετε όλα τα σκίαστρα των παραθύρων. Το κάπνισμα απαγορεύεται αυστηρά οπουδήποτε εντός του αεροσκάφους. Η απαγόρευση αφορά όλα τα είδη συσκευών καπνίσματος, καθώς και εναλλακτικά προϊόντα ή προϊόντα προσομοίωσης καπνίσματος. Σύμφωνα με τον νόμο, οφείλετε να παρακολουθείτε τις φωτεινές ενδείξεις και να ακολουθείτε τις οδηγίες του πληρώματος. Το πλήρωμα καταβάλει κάθε προσπάθεια για να σας προσφέρει ένα άνετο ταξίδι. Για οποιασδήποτε απορίες, μην διστάσετε να μας ρωτήσετε. Σας ευχόμαστε μια ευχάριστη πτήση.
während des Sitzens immer anzuschnallen. Dies gilt auch dann, wenn die Anschnallzeichen während des Fluges abgeschaltet sind. Beachten Sie auch bitte, dass Anweisungen der Besatzung immer befolgt werden müssen und achten Sie außerdem beim Öffnen der Gepäcksfächer darauf, dass keine Gegenstände herausfallen. Dear guests, for safety reasons, you're required to have a seatbelt fastened whenever seated. This even applies when the seatbelt signs are switched off during flight.